Και τώρα είναι η ώρα που ο Αθήνα 984 δίνει το μικρόφωνο στις ομάδες της πόλης και σε όλους εκείνους που έχουν την θέληση και την υπομονή να παρεμβαίνουν καθημερινά στην πόλη με το δικό τους τρόπο και με σκοπό να βελτιώνουν την ποιότητα της ζωής αυτή. Σήμερα δίνουμε το μικρόφωνο στην ομάδα Μετάπλασης. Πάμε να ακούσουμε την εκπομπή που έχει ετοιμάσει. Συν Αθηνά. Η πόλη σας ανήκει. Καλησπέρα σας. Είμαι ο Γιώργος. Είμαι Ωρα. Και εγώ είμαι η Δήμητρα. Και είμαστε μέλη της ομάδας Μετάπλασης. Η Μετάπλασης είναι μια ομάδα εθελοντών που ασχολείται με το συντονισμό διαλόγων και έχει ως σκοπό την επίλυση συγκρούσεων. Συντονισμός τι? Συντονισμός διαλόγου. Δηλαδή? Συντονισμός διαλόγου είναι μια διαδικασία που ακολουθείται με σκοπό να βοηθήσει έναν διάλογο μεταξύ δύο ανθρώπων ή δύο πλευρών, καθώς επίσης και έναν διάλογο ανάμεσα σε μια ομάδα ανθρώπων, προκειμένου να ακουστεί και να γίνει κατανοητή η άποψη όλων όσων συμμετέχουν και πιθανώς να επιληθούν και τα ζητήματα που τους απασχολούν. Δηλαδή, με απλά λόγια, αυτό που κάνουμε είναι να διευκολύνουμε την επικοινωνία μεταξύ ανθρώπων που βρίσκονται σε διαφωνία ή διαμάχη με εργαλείο μας το συντονισμό ενός διαλόγου. Ο τρόπος τώρα με τον οποίο συντονίζουμε το διάλογο βασίζεται σε μια σειρά τεχνικών και αρχών στις οποίες έχουμε εκπαιδευτεί ποικιλοτρόπως. Σε συνεργασία λοιπόν με το Δήμο Αθηναίων δημιουργήσαμε ένα χώρο ανοιχτού διαλόγου. Στο χώρο αυτό οι δημότες της Αθήνας μπορούν να προσέρχονται αφού πρώτα επικοινωνήσουν μαζί μας και με τη συνδρομή μας να συζητούν μεταξύ τους, δηλαδή να έχουν έναν επικοδομητικό και αποτελεσματικό διάλογο για όσα θέματα τους απασχολούν και αποτελούν το λόγο της σύγκρουσης ή της διαφωνίας που έχουν ανάμεσά τους. Ο διάλογος αυτός μπορεί να έχει δύο μορφές, να είναι είτε ιδιωτικός είτε δημόσιος. Τι εννοούμε όμως όταν λέμε ιδιωτικό και τι δημόσιο διάλογο? Ο ιδιωτικός διάλογος είναι η συζήτηση που γίνεται ανάμεσα σε δύο ανθρώπους ή σε δύο πλευρές και αφορά τα θέματα, τις διαφωνίες, τις διαμάχες μεταξύ των συγκεκριμένων αυτών ανθρώπων ή πλευρών. Ο δημόσιος διάλογος τώρα είναι μια άλλη μορφή συζήτηση που γίνεται ανάμεσα σε μια ομάδα ανθρώπων και αφορά θέματα που απασχολούν την ομάδα αυτή ή την κοινότητα στην οποία ζουν. Ναι βρε παιδιά, ωραία όλα αυτά, αλλά τι σημαίνει πρακτικά αυτό? Η καθημερινότητά μας είναι γεμάτη από διαφωνίες, συγκρούσεις, προβλήματα σε όλες τις εκφάσεις της. Στη δουλειά, στη γειτονιά, με φίλους ή με συγγενείς μας. Έχουμε άρα για να ρωτηθεί πόση ενέργεια σπαταλάμε καθημερινά για να διαχειριστούμε όλα αυτά τα ζητήματα. Η πράξη έχει δείξει ότι η παρουσία ενός τρίτου προσώπου που έχει την εμπειρία και την εξειδίκευση μπορεί να διευκολύνει ουσιαστικά την επικοινωνία ανάμεσα σε ανθρώπους που διαφωνούν. Και αυτός ο τρίτος άνθρωπος είναι ο συντονιστής διαλόγου. Κάποιος δηλαδή που έχει εκπαιδευτεί ώστε να μπορεί να βοηθήσει αποτελεσματικά όσους βρίσκονται σε σύγκρουση, καταρχήν για να καταφέρουν να κατανοήσουν την ουσία της σύγκρουσης αυτής και στη συνέχεια να αποφασίσουν από κοινού, μαζί δηλαδή, τι θα κάνουν με το συγκεκριμένο ζήτημα που τους απασχολεί, ώστε να είναι όλοι ευχαριστημένοι. Τι τελικά προσφέρει ένας συντονιστής διαλόγου σε αυτή τη διαδικασία? Η δουλειά του συντονιστή διαλόγου είναι να καθοδηγεί τους συνομιλητές μέσα στη διαδικασία αυτή και να φροντίζει ώστε να εξασφαλίζουν ισορροπίες ανάμεσά τους. Βοηθά τους ανθρώπους να δημιουργήσουν ένα αποτελεσματικό πλαίσιο διαλόγου, χωρίς να τάσσεται υπέρ ή κατά των συνομιλητών ή των επιχειρημάτων τους. Δεν συμμετέχει στο περιεχόμενο της συζήτησης. Διευκολύνει το διάλογο που γίνεται. Και η ευθύνη του είναι να φροντίζει ώστε οι βασικοί κανόνες που έχουν συμφωνηθεί από την αρχή από τους συμμετέχοντες για τη συζήτηση να τηρούνται.
συζητήσουμε λίγο περισσότερο για την ομάδα μας, την ομάδα μετάπλασης, να πούμε λίγα ακόμα? Πιστεύουμε λοιπόν ότι ο ουσιαστικός διάλογος μπορεί να μας οδηγήσει όχι μόνο στην επίλυση της κάθε διαφωνίας που ίσως έχουμε με κάποιο άλλον, αλλά και να μας δείξει τον τρόπο να αξιοποιήσουμε το τεράστιο δυναμικό που έχουμε μέσα μας ως άνθρωποι, μέσα από τη συνεργασία και τη συνύπαρξη. Αυτός λοιπόν είναι και ο σκοπός μας, να βοηθήσουμε στη διάδοση αυτής της φιλοσοφίας. Και έτσι πιστεύουμε ότι συνδράμουμε στην επίτευξη κοινωνικής ειρήνης και συνέργειας. Και το όραμα της ομάδας μας, της μετάπλασης, είναι η δημιουργία τέτοιων χώρων ανοιχτού διαλόγου σε κάθε δήμο και κοινότητα της Ελλάδας, ξεκινώντας από τη μεγαλύτερη, την Αθήνα. Πώς λοιπόν μπορεί να βοηθήσει τους δημότες της Αθήνας ή γενικότερα τα μέλη μιας κοινότητας η λειτουργία ενός τέτοιου χώρου ανοιχτού διαλόγου? Ο χώρος ανοιχτού διαλόγου της ομάδας μετάπλασης είναι ένας τόπος που έχει διαμορφωθεί κατάλληλα για να φιλοξενήσει ένα τέτοιο διάλογο. Οι δημότες που θα επιλέξουν να ζητήσουν τη συνδρομή των εθελοντών συντονιστών μας έχουν την ευκαιρία από τη μια να αυξήσουν πάρα πολύ την πιθανότητα να λύσουν το ζήτημα που τους απασχολεί σε σχέση με τον συμπολίτη τους και από την άλλη να εξομαλύνουν τις σχέσεις τους μαζί του, με την άλλη πλευρά, και έτσι να αποκτήσουν εσωτερική τους ηρεμία. Ταυτόχρονα, το γενικότερο όφελος για το κοινωνικό σύνολο είναι πολλαπλό και τεράστιο, γιατί όχι μόνο μειώνονται οι προστριβές και οι εντάσεις όταν υιοθετούμε τέτοιου είδους διαδικασίες, αλλά και οι άνθρωποι οδηγούνται περισσότερο στο να πιστέψουν στον ειρηνικό και ανθρώπινο τρόπο διαχείρισης όλων των ζητημάτων που προκύπτουν από ακριβώς αυτό, τη συνύπαρξή τους. Αρκετά όμως με τη θεωρία. Επί του πρακτέου, τελικά ποιες περιπτώσεις αναλαμβάνει η ομάδα μας? Οι υπηρεσίες που προσφέρει η ομάδα μετάπλασης απευθύνονται σε όλους όσους ζουν και εργάζονται στο Δήμο της Αθήνας και έχουν τυχόν διαφωνίες ή ζητήματα μεταξύ τους. Ενδεικτικά, απευθυνόμαστε στους γείτονες, παραδείγματος χάρη τους ένοικους μιας πολυκατοικίας, σε μια συνοικία, σε μια γειτονιά, σε συναδέλφους, σε συγγενείς και φίλους, διαπροσωπικές σχέσεις κτλ. Οι κοινωνικές ομάδες, εκπαιδευτικούς, σε συλλόγους γονέων και κηδεμόνων, τοπικές ομάδες, σωματεία και ενώσεις. Γιώργο, θες να μας δώσεις μερικά παραδείγματα περιπτώσεων? Βέβαια. Ας πούμε, ένας γείτονας που κάνει θόρυβο το βράδυ, ή τα σκουπίδια δεν μαζεύονται με τον τρόπο που έχει συμφωνηθεί στη γειτονιά ή με τον τρόπο που θέλουμε. Δύο καταστηματάρχες μπορεί να διαφωνούν για το που θα βάλουν τις πινακίδες τους. Οι δάσκαλοι σε ένα σχολείο, ας πούμε, αδυνατούν να αποφασίσουν για κάποια θέματα που αφορούν το σχολείο. Μέλη οργανώσεων και ομάδων δυσκολεύονται να συνεργαστούν μεταξύ τους. Και πάμπολα τέτοια θέματα της καθημερινότητας μπορούν να αποτελέσουν αντικείμενο ενός συντονισμένου διαλόγου. Ναι, θα ήθελα να τονίσουμε όμως και να διευκρινίσουμε εδώ ότι αυτό που προσφέρουμε δεν είναι ψυχοθεραπεία, δεν είναι κάποια νομική διαδικασία και δεν προσφέρουμε και νομικές συμβουλές. Εκείνο που μπορούμε να παρέχουμε στους δημότες είναι η υποστήριξή μας σε όλους όσους θέλουν να επικοινωνήσουν ουσιαστικά μεταξύ τους, αλλά για κάποιο λόγο, είτε συναισθηματικό είτε πρακτικό, δυσκολεύονται να το κάνουν. Αυτοί λοιπόν οι χώροι ανοιχτού διαλόγου, αλλά και οι αντίστοιχες διαδικασίες συντονισμένου διαλόγου υπάρχουν σε χώρες του εξωτερικού εδώ και πολλά χρόνια. Οι χώροι αυτοί ενισχύουν πραγματικά την κοινωνική ειρήνη και βοηθούν στην επίλυση πολλών προβλημάτων και συγκρούσεων. Τέτοια κέντρα λοιπόν, όπως αυτό που δημιουργούμε τώρα εμείς, υπάρχουν εδώ και πολλά χρόνια σε χώρες όπως είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες, η Αγγλία, η Ισπανία, η Αυστραλία, ακόμη και το Ισραήλ, και λειτουργούν με επιτυχία, διαπιστωμένοι εδώ και καιρό. Αυτό λοιπόν το εγχείρημα που ξεκινάμε εμείς τώρα στηρίζεται σε μια παγκόσμια εμπειρία και υποστηρίζεται ηθικά και πρακτικά και από τους ανθρώπους που μας έχουν εκπαιδεύσει και μας έχουν εμπνεύσει να ξεκινήσουμε κάτι τέτοιο και στη δική μας χώρα.
Θετικά, Γιώργο, να πούμε και κάποιες πρακτικές πληροφορίες ακόμα. Βέβαια. Ο χώρος ανοιχτού διαλόγου της ομάδας μετάπλασης δημιουργήθηκε με την υποστήριξη του Δήμου Αθηναίων και στεγάζεται στην αίθουσα Europe Direct του Πνευματικού Κέντρου του Δήμου Αθηναίων στην οδό Ακαδημίας 50. Καθώς επίσης και στο χώρο Συναθηνά που βρίσκεται στην καρδιά της Αθήνας απέναντι από τη Βαρβάκιο Αγορά. Ωραία, ας δούμε τώρα ποια είναι η διαδικασία πραγματοποίησης ενός ιδιωτικού διαλόγου ανάμεσα σε δύο πλευρές. Ένας δημότης θα επικοινωνήσει μαζί μας, αυτό γίνεται συνήθως τηλεφωνικά, και θα μας μιλήσει για τη διαφωνία που έχει με κάποιον άλλο δημότη. Αφού πρώτα αντιληφθούμε την ουσία του ζητήματος, εξηγούμε σε αυτόν τον άνθρωπο ποια είναι η διαδικασία και ποιες είναι οι αρχές οι οποίες διέπουν τη δουλειά μας. Του ζητάμε να επιβεβαιώσει ότι αποδέχεται τη συγκεκριμένη διαδικασία. Και από εκεί και ύστερα κλείνουμε ένα ραντεβού μαζί του στο κέντρο μας. Τον συναντάμε, βλέπουμε ποια είναι η ουσία και οι συνθήκες της διαφωνίας. Και στη συνέχεια επιχειρούμε να επικοινωνήσουμε αντίστοιχα με την άλλη πλευρά. Αρχικά τηλεφωνικά, στη συνέχεια την συναντάμε, τα λέμε και τελικά προσκαλούμε και τις δύο πλευρές για μια κοινή συνάντηση στο χώρο μας. Από την άλλη πλευρά, η διαδικασία πραγματοποίησης ενός δημοσίου διαλόγου έχει ως εξής. Μια ομάδα δημοτών, ένα σύλλογος παραδείγματος χάρη, ένα σωματείο, επικοινωνεί μαζί μας και μας ενημερώνει για τα θέματα που επιθυμούν να συζητήσουν. Ανάλογα με την περίπτωση τώρα, κλείνουμε κάποιο ραντεβού μαζί τους στο κέντρο μας ή σε άλλο χώρο, αν αυτό είναι αναγκαίο, και πραγματοποιείται εκεί ο διάλογος. Να τονίσουμε εδώ ότι η όλη διαδικασία αλλά και ο διάλογος διεξάγονται με απόλυτη εμπιστευτικότητα. Γιατί μέλημα και επιδίωξη της ομάδας μας είναι να δημιουργήσουμε για τους ανθρώπους ένα ασφαλές περιβάλλον όπου θα νιώθουν άνετα να εκφράζονται ανοιχτά και ειλικρινά μέσα από την καρδιά τους και ανθρώπινα. Θέλετε να μάθετε περισσότερα για την ομάδα μας? Επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας στην ηλεκτρονική διεύθυνση www.metaplasis.org ή επισκεφτείτε τη σελίδα μας στο Facebook. Επίσης μπορείτε να επικοινωνήσετε απευθείας με μας τηλεφωνώντας στο 6944 44 23 71. Εάν πάλι θέλετε να μας γνωρίσετε και από κοντά, είστε ευπρόσδεκτοι, καλοδεχούμενοι και θα χαρούμε να σας δούμε στην παρουσίαση της ομάδας μας την ερχόμενη Πέμπτη στις 27 Φεβρουαρίου στις 6 το απόγευμα στην αίθουσα Europe Direct του Πολιτισμικού Κέντρου του Δήμου Αθηναίων στην Ακαδημίας 50, αλλά η είσοδος είναι από την πίσω μεριά, από τη μεριά της Όλωνος. Είμαι ο Γιώργος. Είμαι η Δήμητρα. Και η Νόρα. Είμαστε η ομάδα μετάπλασης. Αφήστε μας να μπούμε στη μέση της διαφωνίας σας. Ήταν λοιπόν η ομάδα μετάπλασης που αποτελεί έναν χώρο ανοιχτού διαλόγου. Μια ομάδα θελοντών στην ουσία που ασχολείται με τον συντονισμό διαλόγων μεταξύ πολιτών για την επίλυση θεμάτων που τους απασχολούν. Η ομάδα μετάπλασης στεχάζεται στην αίθουσα Europe Direct του Πνευματικού Κέντρου του Δήμου Αθηναίων στην οδό Ακαδημίας 50, αλλά και στο χώρο του Συναθηνά απέναντι από την Βαρβάκιο Αγορά. Για περισσότερες πληροφορίες μπαίνετε στην ιστοσελίδα τους www.metaplasis.org ή στη σελίδα του στο Facebook ή καλείτε στο 6944442371. Παρουσίαση της ομάδας θα γίνει αυτήν την Πέμπτη, 27 Φεβρουαρίου, στις 6 το απόγευμα στην αίθουσα Europe Direct, στο Πνευματικό Κέντρο του Δήμου Αθηναίων, Ακαδημίας 50.